όποιες πληροφορίες. Τελεί ο Τζόρτζεβιτς. Κεφαλιά απομάκρυνση από τον Σαριέγγι. Ο Παπαδόπουλος δεν μπόρεσε να τροφοδοτήσει. Το σούτ του Λουαλούα, καταπληκτικό γκολ. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός κερδίζει την μπάλα. Η παλιά για τον Λουαλούα. Δεν υπάρχει offside. Το σούτ ο Γκαλίνοβιτς θα απομακρύνει. Ο Τοροσίδης δεν μπορεί. Μάλλον η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Καθώς ο Γκαλίνοβιτς πέφτοντας. Και στο 63ο λεπτό ο Ολυμπιακός πετυχαίνει το δεύτερο του γκολ με τον Βασίλη Τοροσίδη. Ο Ολυμπιακός που είναι και πάλι στην επίθεση. Σέντρα του Γκαλέτη για τον Κοβάσεβιτς. Λάθος του Σαριέγγι. 3-0 από τον Ντάρκο Κοβάσεβιτς. Ένα ακόμη λάθος της άμυνας του Παναθηναϊκού που χαρίζει ουσιαστικά το γκολ στους γηπεδούχους σε ένα καθοριστικό σημείο. Χάσει από την παρέμβαση του Πάντου. Με τον Λουαλούα στην κόντρα ο Ολυμπιακός και τον Πάντο. Ποιος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Η σέντρα για τον Νούνιες, το σούτ, καταπληκτικό γκολ. 4-0. Σε μια αντεπίθεση καταπληκτική και ένα ακόμη καλύτερο τελείο. Λέονελ Νούνιες, ο οποίος πνίγεται στις αγκαλιές των συμπαιχτών του. Κοιτάζει τον ύψιστο και ο Παναθηναϊκός το πληρώνει βαριά στο Καραϊσκάκι.